Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο της Αλουκάτος PC Tech. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο του JavaScript θα μιλήσουμε σχετικά με τα bugs, σχετικά με τα λάθη που μπορούν να συμβούν στα προγράμματά μας ενώ προγραμματίζουμε σε JavaScript. Γιατί όσο και αν είναι προγράμματα για web και για internet, δεν πάβει να είναι προγραμματισμός. Και στον προγραμματισμό, εάν δεν το ξέρετε ήδη, περνάμε περισσότερη ώρα διορθώνοντας λάθη παρά προγραμματίζοντας την πραγματικότητα. Λοιπόν, σήμερα θα πούμε για τα συντακτικά λάθη. Υπάρχουν δύο είδη λαθών, τα συντακτικά λάθη και τα λογικά λάθη. Η κύρια διαφορά τους είναι ότι στα συντακτικά λάθη, το πρόγραμμα που χρησιμοποιούμε για την εμφάνιση του προγράμματος, στην προκειμένη περίπτωση ο browser μας και το Firebug, μας επιτρέπουν να δούμε ποιο είναι το λάθος ή μας δίνουν ένα στοιχείο ότι ok, έχεις λάθος και δεν μπορεί να τρέξει σωστά το πρόγραμμα ή δεν μπορεί να τρέξει καθόλου το πρόγραμμα. Τα λογικά λάθη πάλι είναι αυτά τα οποία ο debugger, όπως ονομάζεται, δεν εμφανίζει κάποιο λάθος, όμως λειτουργεί λάθος. Και βασικά ο κώδικας είναι σωστός, απλά το σκεπτικό είναι λάθος, το σκεπτικό που έχει χρησιμοποιηθεί. Λοιπόν, θα δούμε σήμερα μερικά λάθη τα οποία έχω φτιάξει επίτηδες σε αυτό εδώ το πρόγραμμα. Εδώ πέρα λοιπόν βλέπετε, όχι τίποτα πολύ σπουδαίο, μία function, myfunc, που έκανε ένα console.log hello world και τρέχει στο window.unload event. Λοιπόν, ας το τρέξουμε βασικά, να δούμε τι κάνει. Ας ανοίξουμε την κονσόλα, console, κάνουμε... Και βλέπετε ότι υπάρχει πρόβλημα. Λέει εδώ πέρα missing άνω κάτω τελεία after property ID. Αυτό που λέει είναι ότι δεν έχουμε μία άνω κάτω τελεία εδώ πέρα, μα δεν νομίζω ότι έπρεπε να υπάρχει μία άνω κάτω τελεία εδώ πέρα. Το λάθος στην πραγματικότητα είναι ότι εδώ πάνω έχω μόνο μία παρένθεση. Ενώ έπρεπε να είναι δύο, ανοίγουν και κλείνουν, όπως ξέρετε πολύ καλά. Αυτό που μπορεί να δείτε πολλοί στους προγραμματιστές να κάνουν, μπορεί και εμένα να με έχετε να το κάνω αυτό, γράφουν function, ξέρω εγώ, my funk, ας πούμε, ας να γράψω ακριβώς το ίδιο. Κλείνω και ανοίγω, κλείνω, ανοίγω και κλείνω μάλλον, ανοίγω και κλείνω και μετά έρχομαι να γράψω μέσα παράμετρη και μετά να γράψω μέσα κώδικας. Οκ. Και μόλις λογικά αυτό θα πρέπει να έχει διορθωθεί. Οκ. Από ό,τι φαίνεται έχουμε και άλλο λάθος στην ίδια γραμμή. Συντακτικό error και πάλι, αφού το είπαμε, ok, είναι συντακτικά τα λάθη που θα μιλήσουμε σήμερα. Μην τελειωμένο string, ένα αλφαριθμητικό, δεν έχει τερματιστεί. Και βασικά αυτό ήταν αρκετά σαφές, δεν έχει τερματιστεί. Το string από τι περιτριγυρίζεται, από εισαγωγικά, είτε διπλά είτε μονά. Ορίστε, να το λάθος. Ήταν, υπήρχε μόνο το αρχικό, δεν υπήρχε το κλείσιμο. Λογικά τώρα το πρόγραμμά μας τρέχει κανονικότατα. Πολύ εύκολο αυτό. Τώρα λοιπόν, μετά, υπάρχουν και άλλα προβλήματα τα οποία μπορούν να υπάρξουν. Αυτό ήταν το πιο απλό, ξέρω να έχουμε ξεχάσει πράγματα. Μετά είναι το κάλεσμα ανύπαρκτης συνάρτησης. Τι σημαίνει αυτό? Καλούμε μια function η οποία δεν έχει δηλωθεί. Είτε επειδή τη γράψαμε λάθος, είτε επειδή τη φτιάξαμε και τη γράψαμε λάθος, κάτι τέτοιο έχει να κάνει. Λοιπόν, έχουμε την ίδια function επάνω, myfunc, και εδώ κάτω πάλι την καλούμε. Και τώρα ας την τρέξουμε. Όπως βλέπετε γράφει εδώ πέρα reference error, myfunc is not defined. Reference είναι το παράδειγμα, κάτι τέτοιο. Λέει ότι το myfunc δεν έχει δηλωθεί. Τι λες ρε φίλε, μόλις την έγραψα εδώ πάνω. Ναι, μια στιγμή. Όπως βλέπουμε αυτό είναι κεφαλαίο και αυτό είναι μικρό. Αυτό είναι ό,τι χειρότερο που μπορεί να σου τύχει στο JavaScript, πραγματικά. Είναι σπαστικός ο προγραμματισμός, ιδιαίτερα σε γλώσσες που είναι βασισμένες στη C, ότι πρέπει να είναι ολόιδια. Ακόμα και το κεφαλαίο και τα μικρά πρέπει να είναι ίδια. Σπαστικό, πολύ αυστηρό. Εγώ τέλος πάντων έχω συνηθίσει και μπορώ να το κάνω και θα πρέπει και εσείς κανονικά. Γιατί δεν έχετε πολλές επιλογές. Λοιπόν, και όπως προσδεύουμε, τα έχει κανονικά μόλις το διορθώσαμε αυτό. Πάει και αυτό το πρόγραμμα. Πολύ εύκολο. Λοιπόν, ας το φτιάξουμε. Εδώ είναι μόνο μία γραμμή. Ας πιάσουμε και πιάνουμε βασικά το element by id που λέγεται κάτι. Έχω κάτι που να λέτε κάτι. Δεν έχω. Δεν πειράζει. Άστο να μην το πιάσει. Ας ονομάσουμε αυτό εδώ. ID is κάτι. Έτοιμο. Το τρέχουμε. Yep. Document.getElementById is not a function. Τι λες ρε φίλε, την έχω χρησιμοποιήσει 1.000.000 φορές στη συγκεκριμένη function για τόσα προγράμματα και σύμβολος δεν υπάρχει. Ναι, ID με το D μεγάλο δεν υπάρχει. Αντίστοιχο με το προηγούμενο, απλά αυτό ήταν μέθοδος. Τυπογραφικά λάθη σε μέθοδος DOM.
Ως δούμε λειτουργεί κανονικά. Okay. Ας το κάνουμε comment ξανά αυτό. Και μετά έχουμε πρόβλημα τέταρτο. Ανύπαρκτη μέθοδος αντικειμένου. Το ίδιο με το προηγούμενο βασικά. Νομίζω θα το έχει πιάσει ήδη το μάτι σας. Δείτε το λίγο. Αν δεν το πιάσε, τι να σας πω. Θα σας πάνε. Να τρέχουμε με array.reverse is not a function. Εντάξει, αυτό δεν το χρησιμοποιώ τόσο συχνά, αλλά πρέπει να υπάρχει. Ναι, το reverse έχει και ένα is στο τέλος. Και δουλεύει. 3, 2, 1. Τέλος. Φύγαμε. Τώρα, λίγα λόγια σχετικά με αυτά που σας είπα. Μικρό βίντεο, ας πούμε. Επίσης, ένα άλλο πολύ συνηθισμένο πρόβλημα είναι να ξεχνάτε τα ελληνικά ερωτηματικά στο τέλος. Φρόντισε να το τσεκάρετε αυτό πριν μπείτε στα πιο δύσκολα. Τσεκάρετε ότι έχετε όλα τα ελληνικά ερωτηματικά στο τέλος, γιατί μπορεί να ψάχνετε κάτι πολύ δύσκολο, πολύ περίπλοκο και τελικά να είναι κάτι τόσο γελίο. Επίσης, τα συντακτικά λάθη μπορεί να είναι άπειρα. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω τι θα σας τύχει, δεν μπορώ να τα ρυθμίσω όλα εδώ μέσα. Είναι άπειρα και πρέπει να τα αντιμετωπίσετε μόνοι σας. Είμαι σίγουρος ότι θα το βρείτε στο τέλος και συνήθως καταλήγει να είναι κάτι πάρα πολύ απλό, αλλά αυτό είναι άσχετο. Στο επόμενο βίντεο θα μιλήσουμε για τα λογικά λάθη και πώς μπορούμε να τα σώσουμε και αυτά και μετά πώς να χρησιμοποιούμε το Firebug ως debugger ακόμα καλύτερα, διότι μπορεί να γίνει πολύ καλύτερο από ότι αυτό εδώ το πράγμα. Μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ το JavaScript μας να γίνει debug. Γεια σε όλους λοιπόν, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στην Αλουκάτος PC Tech και να πάτε στο site μας alukatospctech.net. Εδώ πέρα πλέον έχω φτιάξει αυτήν εδώ την δημοσκόπηση για να επιλέξετε ποια θα είναι η επόμενη σειρά μαθημάτων που θέλετε να δείτε. Μαθήματα PHP, είναι αυτό, είναι η γλώσσα για δυναμικές ιστοσελίδες. Αν δεν την ξέρετε, δείτε το βίντεο μου που είναι σε ερωτήσεις απαντήσεις. Εδώ πέρα, πώς να φτιάξει ένα website. Μαθήματα φωτογραφίας με παραδείγματα σε DSLR, ναι, θα κάνουμε κάποια από αυτά, μαθήματα φωτογραφίας. Δημιουργία μακέτας στο σελίδα στο Photoshop. Αυτό που θα γίνει βασικά σε αυτή είναι να φτιάξουμε τη σελίδα, ξέρω εγώ, όπως τη βλέπετε παράδειγμα εδώ στο Photoshop και μετά να τη μετατρέψουμε σε HTML και CSS, έτσι λειτουργεί. Και πολλές ιστοσελίδες φτιάχνονται έτσι, διότι το Photoshop είναι μια πολύ γρήγορη λύση για κάτι τέτοιο. Επίσης έχουμε και το GIMP που είναι δωρεάν. Έχουμε κάνει και τα μαθήματα, άρα θα είναι πολύ βολικό και αυτό. Γεια σε όλους λοιπόν και μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και like το βίντεο.